Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο που ανοίγουμε κάρτες Pokémon. Σήμερα δεν έχουμε μαζί το φίλο μου τον Γιάννη. Έχουμε το φίλο μου τον Πέτρο, τον Poké-Reaper. Hello. Και θα ανοίξω κάτι. Εγώ θα κάνουμε κάτι σαν bottle βασικά. Ναι. Θα κάνουμε ένα battle, όχι bottle. Bottle μου κόλλει. Ναι, οκ. Bottle το βράδυ. Λοιπόν, θα ανοίξουμε. Εγώ έλειπα, βασικά διακοπές, γύρισα τώρα. Οπότε παρέλαβα τώρα αυτά εδώ πέρα. Θα ανοίξω εγώ το first partner. Εσύ τα έβγαλες από ό,τι. Εγώ φεύγω αύριο διακοπές, οπότε τα έβγαλες. Αλλά θα ανοίξεις και εσύ κάτι από ό,τι είδα. Λοιπόν, θα ανοίξω εγώ 3 κουτάκια από αυτά και θα ανοίξω και μετά και ένα, επειδή είμαι λίγο φαν εγώ του κινέζικου, θα ανοίξω και αυτό εδώ πέρα. Το οποίο είναι το κινέζικο το Prismatic. Με exclusive Sylveon κάρτα. Πω φίλε. Καλά, δεν νομίζω γενικά να πετύχω κάτι τέτοιο, γιατί ανοίξαμε μαζί με το φίλο αυτόν τέλος πάντων που έφερε τα κουτάκια αυτά και μου το άνοιξε στα μούτρα μου έτσι. Το άνοιξε. Οπότε πολύ δύσκολο, μακάρι να κάτσει η φάση. Κοίτα, εγώ τώρα από αυτά θέλω να βγάλω την εννιάδα. Το πάμε. Καλά, εντάξει, άμα βγάλω και το third gen, ας πούμε, 3 φορές δεν με χαλάσει. Θα δώσω μετά ένα gen και θα πάρω και. Κάνεις trade μετά εύκολα. Τα αυτοκόλλητα τα κρατάς. Ναι. Ναι. Και είδα. Μόλις τώρα το τσαλάκωσα. Μόλις τώρα το πέταξα. Θα σου δώσω τα επόμενα. Μια πολύ ωραία ιδέα που το κάνουνε. Παίρνουν, ας πούμε, το fire type Pokemon, το παίρνουν μια energy και κολλάνε πάνω εδώ το αυτοκολλητάκι με το Pokemon και. Οκ. Display και παιδάκια να το δίνει. Λοιπόν, κοίτα. Εντάξει, ο πρωταγωνιστής γενικά αυτού του προϊόντος είναι αυτό εδώ πέρα το φακελάκι σίγουρα. Ναι. Αλλά εντάξει, δεν θα μας χαλάει να βγάλουμε τώρα και κάτι από Chaos Rising ή από Black, εννοείται. Αλλά γενικά θα τα περάσω λίγο γρήγορα γενικά τα. Ξέρεις, πετάς. Ναι. Ό,τι θέλεις πετάς από πίσω. Ναι, ξέρω. Μπρο. Κάτι είδα. Μπρο και εγώ κάτι είδα. Το είδα στην κάμερα. Μπρο, περίμενε. Να δούμε αν είναι. Αν είναι η X. Να δούμε αν είναι. Η φουλάρ. Λοιπόν, μπρο, είναι Σαϊάρ. Μπρο, είναι Σαϊάρ. Είναι Ζεραορά. Μπρο! Πώς αρχίζει η φάση! Εντάξει. Πω! Αυτό ήταν το βίντεο, καλή νύχτα. Πω, φίλε! Εδώ είμαστε. Κοίτα, μαλάκα τρέμω από το πρώτο φακελάκι, τι έγινε! Αυτό είναι το σημαντικό φακελάκι. Τι έγινε εδώ! Και ξέρεις, αυτό το έχω αγοράσει εγώ. Αυτό το έχω αγοράσει όταν ήταν στα hype. Πω, παιδιά, τι έγινε! Παιδιά, τι έγινε! Πω, ωραία. Φαντάζεσαι 2 στα 2 τώρα. Φιλάκου, το έχω δει, να ξέρεις, στο εξωτερικό. Το είδα, άνοιξε ο άλλος το pitch black πάλι, το φακελάκι αυτό. Άνοιξε gold. Και λέω, μαλάκα, τι έκανε ο τύπος. Και εγώ πήγα τώρα που πήρα τα δικά μου, πήγα στο μαγαζί ενός φίλου και μείνανε 1-2 κουτιά. Και μου λέει μετά από λίγη ώρα ο φίλος μου ότι ένα από τα 2 κουτιά που άνοιξες είχε Greninja SIR. Αλήθεια. Ναι. Εντάξει, εγώ πριν φώναζα ότι είναι το Ζεραόρα, το Ζεραόρα είναι στο pitch black. Ναι, το ξέρω, αλλά. Είδα Ζεραόρα εγώ σε Φίλε, τι έγινε. Εντάξει, βγάλε και ένα πώς το λένε, Hoenn τώρα. Λοιπόν. Τρίτη γενιά. Και το κουτάκι. Άμα σου πω εγώ ότι γενικά την έχω χάσει λίγο την μπάλα με τα third gen. Να, αυτό θέλαμε. Οκ. Από το πρώτο κουτί. Από το πρώτο. Κοίτα να σου πω κάτι, εγώ πιστεύω, από ό,τι έχω ακούσει κιόλας, αυτά είναι μετρημένα. Όταν ήταν το πρώτο, τα είχαν διαφορετικά. Όταν ήταν το πρώτο first partner, ήταν διαφορετικά. Είχε άλλο loot γενικά για τα first gen. Τώρα όμως έχω ακούσει ότι ένα shield. Ναι. Τώρα όμως από ό,τι έχω ακούσει, ένα shield box, ένα shield case έχει από 2. Ναι, όχι ρε, 2 και 2 έχεις φαγωθεί. Ναι. Λοιπόν, έχει 2 και 2. Έχει 2 τριάδες, με λίγα λόγια. Φίλε, το πρώτο κουτάκι πήγε πολύ καλά. Κοίτα, μα μου δώσει ένα Dark Rise στο επόμενο κουτάκι. Δεν θέλω κάτι άλλο, είμαι καλά, εγώ είμαι κομπλέ. Εν τω μεταξύ είπα και ως Rising, εντάξει, να βγάλουμε κάτι καλό, έτσι δεν είπα πριν. Αρχίζουμε από τα σήματα πρώτα. Να βγάλουμε κάτι καλό.
Εντάξει. Όχι. Εδώ πέρα θα μας το κάνει τώρα. Εδώ θα μας το κάνει τώρα. Ρε το φίλο μας τον τέτοιο να... Ρε το φίλο μας. EX. Ναι, το είδα το EX από μακριά να έρχεται. Okay. Τώρα τι θες, πάλι τρίτη ή μια από τις άλλες? Κοίτα, τώρα δεν με χαλάει ό,τι και να μου έρθει, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, τώρα η τρίτη σίγουρα. Ωραία. Πρόκειται είναι αυτό. 6. Gen X. Ναι. Φαίνεται κίνηση. Φρόκι, ωραίος ο Φρόκι. Εγώ σου λέω, πιστεύω ότι επειδή τα πήρα από το ίδιο case, μου τα βγάλανε από το ίδιο case, το είδα ότι μου τα βγάλανε από το ίδιο case, πιστεύω ότι θα έχω 3 διαφορετικά. Δηλαδή, άμα βρεις κάποιο shield, βγάζεις 2 τριπλέτες, με λίγα λόγια. Να πω πάλι το ίδιο, ότι δεν με απασχολεί. Αυτός είναι ο πρωταγωνιστής, αλλά δεν θα με χαλάγει, δεν θα με χαλάγει να πετύχουμε και κάτι άλλο. Dark Race. Και δεν βγάλες οποιοδήποτε SIR, Greninja. Ναι. Δεν βγήκαν άλλο. Εντάξει, έχω ανοίξει ξανά. Το είδα. Άκου, και εγώ το είδα. Δεν ξέρω αν είναι στην τελευταία, θα το δούμε τώρα. Είναι SIR, φίλε, είναι μαύρο με όχι, αυτό το lift texture. Μην το λες, να το, κοίτα. Είναι full art. Είχε αυτό το lift texture πάντως. Mega fluid. Οκ. Δεν μας χαλάει. 2 στα 3. 2 στα 3 ο Chaos Rising, μια χαρά. Ωραίος. Ο Chaos Rising, ωραίος. Ξεκίνησε ωραία ο Chaos. Μια χαρά ο Chaos. Εδώ πέρα μπορεί να μας κάνει έτσι, να μας δώσει μια μαύρη καρτούλα. Αν και δεν μου αρέσει γενικά, δεν ξέρω αν της αρέσει. Και τώρα έχει πέσει πάρα πολύ κιόλας. Έχει πάει 2 εκατοστάρικα, 200. Εγώ το ήξερα, το πίστευα ότι θα πέσει πάρα πολύ, ρε φίλε. Μ' αρέσει γενικά η Akira Ega Full Art. Willard. Μ' αρέσει η Akira Egawa σαν artist που έχει κάνει το Mega. Ναι, ρε φίλε, αλλά το συγκεκριμένο δεν ξέρω. Σαν SIR προτιμώ το Morpeko, δηλαδή. Ναι, το Morpeko πολύ ωραίο. Παρά το Dark. Και ο τέτοιος, και Zeraora, πολύ ωραίο. Και Zeraora, εντάξει, δεν τρελαίνουμε, αλλά είναι ωραίο. Σε σχέση με το Darkrai, πολύ πιο ωραίο SIR. Έχει μια μαυρίλα, έχει ένα σκοπ. Μια μαυρίλα, δεν καταλαβαίνεις όμως, ρε, το Pokemon. Έχει ξεφύγει λίγο η... Ναι, εντάξει. Για να δούμε. Θα έχω δίκιο σε αυτό που λέω. Πάμε για 3 στα 3. Να το παίξουμε έτσι όπως κάνει ο φίλος μας ο Πογερίπερ. Όχ. Δεν έγινε έτσι. Gen 6 πάλι. Πάλι Gen 6, εντάξει, δεν πειράζει. Μου φαίνεται είναι η πιο φθηνή η Gen 6. Ναι. Είναι. Σε σχέση με τις άλλες δύο, ναι. Αλλά όχι πολύ, δηλαδή νομίζω η τριάδα είναι πάνω κάτω τα ίδια πράγματα. Αυτή και 45 ή με το Fuecoco και το Spirigatito, κάπου εκεί, αλλά δεν ξέρω τώρα και... Ναι, όχι. Οι τιμές όσο βγαίνουν πέφτουν, οπότε μπορεί να αλλάξει σύντομα. Ωραία. Πάμε τώρα για το δυνατό. Δεν μας χάλασε καθόλου τα 3 κουτάκια που ανοίξαμε. Βγάλαμε τώρα Greninja, τώρα αυτό έλεγε να μας χάλαγε. Που βγάλαμε τον Greninja το φίλο. Τι το είδες, είναι καλό από centering κλπ. Να σου πω την αλήθεια, δεν πρόσεξα πολλά. Για δες το. Κάτσε να το πω. Μπρο, είναι τέλειος. Μια χαρά μου φαίνεται, φίλε. Είναι τέλειος. Πολύ καλός. Λοιπόν, κοίτα, τώρα θα πάμε λίγο στον Κινέζο εδώ πέρα το φίλο μας. Το οποίο είναι καινούριο set και έχει το exclusive το καινούριο βασικά το κινέζικο. Έχει 10 φαγγελάκια μέσα. Εγώ από αυτά, 2 καρτούλες με ενδιαφέρουν. Η μία είναι Umbreon και το άλλο είναι το exclusive. Τώρα άμα βγάλουμε κάτι από αυτά, μπόμπα. Άμα δεν βγάλουμε δεν πειράζει. Αλλά αυτά θα τα ανοίγουμε λίγο διαφορετικά. Ναι. Θα κάνουμε λίγο έτσι, να βλέπουμε αν έχει border. Η X δεν έχει, ναι, η X. Δεν έχει border. Η X Umbreon. Εντάξει. Δοκάρι. Δοκάρι. Οκ. Νομίζω έχει hit σε κάθε pack. Υποτίθεται ότι έχει... A-Spec ναι. και τέτοια, νομίζω κάθε φακελάκι. Κάθε φακελάκι. Πέρα από τα holo και λοιπά, έχει και κάτι. Νομίζω, ένα EX ή κάτι. Ναι, κάτι είδα, γυαλίζει. Όχι, EX. Εν τω μεταξύ τα EX κιόλας δεν κολλάνε, δεν ξεκολλάνε και εύκολα κιόλας. Αυτά τα EX, αυτά που είναι τα γυαλιστερά, τα full. Ναι. Αν θυμάμαι καλά, γενικά τα συγκεκριμένα booster box έχουν και στάνταρ ένα SIR. Αν θυμάμαι καλά. Μπορεί, ναι.
Θα σου πω και ένα. Βασικά δεν είναι. Κάτι το έχω παρατηρήσει εγώ. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Ναι. Σχετικά με το μποξάκι που θα ανοίξουμε μετά. Αλλά θα πω πιο μετά αυτό. Οκ. Το Ogre που είναι το μπλε είναι αυτό. Ναι, ναι, ναι. Teal Mask, πώς το λένε. Ναι. Alright. Alright. Καλά, εγώ αυτά ξέρεις πώς έχω ανοίξει. Τα έχω και τα έχω. Τα κινέζικα αυτά. Και τα βάζω και χύμα κιόλας. Και εδώ πέρα. Που θέλω να τα κάνω λίγο έτσι. Ναι. Να τα φτιάξω λίγο και να τα βάλω τέτοιο. Αλλά έχω ανοίξει τόσα. Λοιπόν, Για πάμε. μπορείς να μας δώσεις ένα νούμπρο. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Κοίτα SIR που μας SIR. έδωσε, φίλε. Πέτσαρα. Να, 2. Και Goldengo. Να. Κοίτα SIR που έδωσε, ρε φίλε. Πού είναι το border, ρε! Ούτε Rainbow Border δεν έχει. Ούτε Rainbow Border δεν έχει. SIR από τα Lidl πήραμε. Κακό. Υπάρχει πιθανότητα να σου έχει και 2 SIR. Υπάρχει πιθανότητα νομίζω να σου έχει και το exclusive. Τι Το εννοείς? Silver. Όχι, υπάρχει πιθανότητα γενικά να έχει και 2 γενικά. Μπορεί, ναι. Αλλά εντάξει, είναι δύσκολο από τη στιγμή που βγήκε ένα SIR, φίλε. Να το. Pokéball, παντού. Πάντου. Δώσε μας ένα border ωραίο. Κάτι είδα εδώ, η εξάκι είναι. Η εξάκι Ο Jolteon. Jolteon. It's Pikachu. Όχι, το It's Pikachu εδώ πέρα. Τιριδα. Λοιπόν. Όπα. SIR φίλε. Κι άλλο. Μαλάκα. Τι φάση εδώ μεταξύ, κοίτα, μας έδωσε 3 χόλο και μας έδωσε και SIR. Ωραίο. Άρα ισχύει ότι έχει, μπορεί να έχει και 2 SIR. Ναι, Άσχετα αν δεν ήταν αυτά που θέλαμε. Ναι, σίγουρα. Ωραίο άρτ αυτό όμως. Ναι, Δεν έχω ξαναδεί αυτή. Ούτε εγώ. Πρέπει να είναι μόνο στο κινέζικο. Δεν θυμάμαι να το έχω Δεν δει νομίζω, στο- μπρο. Exclusive, το συγκεκριμένο έχει μόνο Το Sylveon. το Sylveon, μόνο. Πώς τη λένε αυτή την trainer τώρα, θα με βάζεις να το ψάξω. Μου φαίνεται όμως ότι δεν είναι τέτοιο αυτό. Δεν είναι exclusive η συγκεκριμένη καρτούλα. Αλλά είδες, αυτό έβγαλε 4, το είδες, που είχε 4 χόλο. 3 χόλο και το SIR εννοείς. Ναι. Ναι. Α, ναι, όχι, και εδώ Και πέρα. Pokéball. Τι γίνεται, ρε, την glitch έχουμε φάει τώρα. Σκάλα. God Box. Πώς? God Box. Ήταν... Το κουτί του Θεού. Δεν με πήγε τώρα. Δώσε μας τώρα και ένα border, όχι τέτοιο. Ace-Pack. Ναι. Όχι τέτοιο. Ψάχνω εγώ τώρα να βρω εδώ τη λίστα με τα SIR του Prismatic του αγγλικού. Και η εξάκι, ποιος? Silver. Όχι, έσπρο. Εν τω μεταξύ, το βλέπεις, που έχει 3 χόλο. Σε κάποιες είχε 4. Σε κάποιες. Ναι. Τέλος πάντων. Τέλος από μεριάς μου, ναι. Οκ. Αυτή η ωραία καρτούλα. Πολύ ωραία τρένα. Μπρο, εγώ δεν έχω ξαναδεί αυτήν, ναι. Δεν ξέρω αν υπάρχει το συγκεκριμένο. Ούτε εγώ θυμάμαι να την έχω ξαναδεί. Μας βλέπετε? Λοιπόν, Μαγικό. Μαζεύω εγώ εδώ πέρα τα δικά μου, τα πραγματάκια. Τα hits. Λοιπόν, τα hits. Dark Ride δεν έχεις βγάλει, έχεις βγάλει? Δεν έχω βγάλει ούτε ένα SIR από Pitch Black. Ναι, Τίποτα. ούτε εγώ. Εδώ πέρα, ο Πετράν θα ανοίξει αυτά. Gem Pack Volume 5. Ψάχνουμε αυτόν. Και βασικά ήρθα εδώ για να μου τον ανοίξει, να μου το βγάλει ο Θοδωρής. Γιατί όσα κουτάκια έχει ανοίξει έχει βγάλει καπεντάνιο Pikachu. Εντάξει, δεν έχω βγάλει. Άνοιξα την προηγούμενη φορά, φαντάσου. Είχα βάλει και καλά να τα δώσω, γιατί λέω: OK, τον είχα πάρει από παλιά, από όταν είχε βγει γενικά το set. Οπότε είχα βάλει να τα δώσω να τα πουλήσω, ρε παιδί μου. Και τα είχα βάλει αρκετά καλά. Δεν τα πήρανε, μου είχαν στείλει, ρε παιδί μου, κάποια μηνύματα, δεν τα πήρανε και λέω: δεν βαριέσαι, θα ανοίξω. Και ανοίγω 4 κουτάκια και άνοιξα το καπετάνιο. Λέω: ωραία, εδώ είμαστε.
Γι' αυτό λοιπόν έφαγα και εγώ το κουτί να μου το ανοίξει, να μου το βγάλει ο Θοδωρής. Έτσι. Στο μεταξύ έχουμε εδώ πέρα κοπίδι. Δεν το χρησιμοποίησα πριν, προσπαθήσω έτσι μετά. Έτσι. Πιο πίσω, μη φοβάσαι. Έχουμε άπλα. Θα το βρω, ήταν Η πρώτη. τηλεόραση είναι στα αριστερά, άμα τη χτυπήσεις, 2.000. Πεταξιά. Έχει τίποτα άλλο που σπάει πίσω. Όχι ρε, πέτα ρε, πέτα. Ό,τι σπάει ξανακολλάει. Το κολλητάκια θέλεις. Πέρα να τα κρατήσω για σένα. Ξέρεις. Λοιπόν, θα ανοίξω κι εγώ πρώτο. Φαντάζεσαι να βγάλω και εγώ γκρέντζα. Μακάρι. Για να δούμε. Αλλά είδες πως το κάνω, το έκανα έτσι, είδα το Λες κυματάκι να το κάνω εκεί έτσι, πέρα να το το κάνω. ωραίο και μετά βγάζω τις πρώτες τις πίσω ρε παιδί μου, να δω αν θα βγουν 3 ή 2. Εντάξει. Άμα βγει 2. Άμα βγουν 2. Εγώ θα το κάνω έτσι όμως. Το κάνεις παραδοσιακά, Περίμενε. Θα το κάνω μια. Ή έξω. Έχεις. Ναι. Είναι τελευταία κάρτα δυστυχώς. Έχει κάτι, αλλά είναι η έξω. Με κατραγκάκι. Εξάκι. Εντάξει, το είδαμε. Εντάξει, να τώρα θα έρθει στο Να βγει πιτσουλάκι. εδώ, να βγει. Θα βγει στο Ναι. πιτσουλάκι. Ωραίο αυτό που έχουν αλλάξει τα. Είναι, οι κόμπλες. go-kart μ' αρέσουν πάρα πολύ. Εγώ τις έχω βάλει και μια... Σελίδα σε μπάνι, Ναι, έτσι ναι, ναι, όλες. ναι. Ναι, ωραίο είναι. Τις έχω μαζέψει εγώ τις διαφορετικές. Ναι, είναι ωραίο. Αλλά τώρα όλα τα set γενικά να ξέρεις όλα έτσι θα βγαίνουν. Τι. Δεν βλέπω εδώ. Δεν βλέπω φως. Δεν έβλεπα. Δεν έβλεπες. Για πάμε στο... Δεν έχει πάει καλά αυτό σήμερα. Για να δούμε εδώ. Θα ήθελα να βγάλω Hoenn. Έχω βγάλει και τις 3, τις έχω ανοίξει. Ναι. Απλά επειδή ξέρω ένας φίλος ψάχνει τη Hoenn, γι' αυτόν περισσότερο, για να του τη δώσω. 1, 2, 3, του. Οκ, εντάξει, παλντέα. Φουεκόκο, Σπυργατήτο και Κουάξιλ. Είναι αυτά που δεν πέτυχα εγώ. Ναι. Ενδιαφέρον. Παίζει trade εδώ. Λοιπόν, τώρα, για σφάξε, Εδώ σε έχω. πώς θα το κάνουμε. Θα διαλέξεις εσύ Λοιπόν. μερικά. Κοίτα. Άκου, εγώ κάτι έχω παρατηρήσει γενικά σε αυτά τα κουτάκια που ανοίγω. Γενικά τα gem pack. Πώς. Θα σου πω. Υπάρχει πιθανότητα να έχει και 2 SIR. Ναι. Αλλά από ό,τι έχω παρατηρήσει εγώ, γιατί έχουν τα βλέπεις πως είναι, Είναι κινέζικα. αλλά είναι εύκολα. Από ό,τι έχω παρατηρήσει εγώ, Τι έχουν αν θα είναι... καμπυλώσει. Ναι, έχουν καμπυλώσει λίγο, το βλέπεις. Αν δεις, όλα τα ιαπωνικά και τα κινέζικα κάνουν πάρα πολύ Άλλο αυτό, με την ρε. υγρασία. Εκεί ναι, εκεί πέρα είναι έτσι. Συνήθως η κάρτα παίρνει στο έτσι. Αυτή κοίτα πως είναι, πιάσου να δεις. Ξέρεις που έχει πάει έτσι. Είναι περίεργα. Λοιπόν, κοίτα να δεις, εγώ τι έχω παρατηρήσει. Για πες. Ότι στα πρώτα 2 πέφτει το SIR. Κάνεις δηλώσεις τώρα πολύ σοβαρές. Κάτσε να δούμε. Οκ. Έχεις άλλη μια προσπάθεια. Έχω άλλη μία. Αν δεν είναι στα πρώτα 2, είναι στα 2 τελευταία, να ξέρεις. Οκ. Όχι, stamped. Οκ. Stamp θεωρείται hit. Stamped θεωρείται. Ρε, κοίτα. Άκου να δεις τι γίνεται στα κινέζικα. Το τελευταίο θα είναι 1 αστέρι ή 2 αστέρια ή 3 αστέρια. Ναι. Το 1 αστέρι είναι Master Master Ball. Ball, ναι. Τα 2 είναι το stamped, τα 2 αστέρια. Και μετά τα 3 είναι το full art. Το hit. Το full art. Οπότε, Οπότε θες να βγάλουμε τα 2 τελευταία στην άκρη, να τα ανοίξεις εσύ, βγάλτε. με τα λεγόμενά σου. Κοίτα, υπάρχει περίπτωση να είναι 2 τέτοια. Να έχει 2 hit Τα αφήνουμε γενικά. εδώ, στο κρεβάτι. Έτσι. Για να Ναι, δω. μπορεί να έχει 2 hit. Ναι. Την προηγούμενη φορά εγώ έβγαλα 2 SIR. Βέβαια, καλό είναι να έχει 1 και καλό. 1 και καλό. Δεν μου αρέσει καθόλου πως ανοίγουν τα κινέζικα. Εντάξει.
Εγώ το έχω συνηθίσει. Φοβάμαι μην τραυματιστεί η κάρτα γι' αυτό. Δεν το ανοίγω ποτέ εγώ από εδώ. Από εδώ το ανοίγεις. Όχι, όχι. Από τα πλαγιά. Όχι, εγώ εδώ, έτσι και κρακ. Εδώ πέρα. Δεν το κάνω από εδώ. Όπα, αυτό το stamp τι είναι, δεν το ξέρω. Δεν είναι stamp αυτό είναι το απλό. Okay. Υπάρχει stamp που έχει τη. Ναι, όλα είναι έτσι τα Pikachu. Αλλά υπάρχει και το stamp με τη ροζ τη ταμπούλα. Ναι. Πώς είναι και με τα. Είχαν και τα Evolution. Αυτή την κλασική. Ναι. Ναι. Πάντα έχει, ξέρεις, έχω μαζέψει μια κούτα με Master Ball και Stamp. Δεν φαντάζεσαι. Εντάξει, έχω ανοίξει πάρα πολλά. Ένας λόγος που δεν θέλω να παίρνω κινέζικα ή ιαπωνικά είναι αυτό ότι μαζεύω πάρα πολλές κάρτες. Ναι, εντάξει, καλά. Αυτές δεν έχω και τι να τις κάνω μετά. Δεν έχω κάτι να τις κάνω. Ωραίο, σωστά. Το θέμα είναι όμως ότι οι κινέζικες έχουν 4 κάρτες μέσα. Άμα το πάρεις, ξέρεις ρε παιδί μου, το αγγλικό, έχει 10 κάρτες. Δηλαδή μαζεύεις περισσότερο τέτοιο. Πώς το καταφέρνεις και βάζεις καλά αυτή συνέχεια. Δεν θέλω να τις πετάξω πολύ δυνατά. Πάμε. Φαίνεται ότι δεν γουστάρεις καθόλου το άνοιγμά τους. Ναι. Φοβάμαι ότι θα πάθει κάτι κάρτα. Water, στάμπα. Σταμπούλα. Τουλάχιστον να σου δώσει ένα Pikachu με στάμπα. Τι άλλα hit έχει. Έχει Floragato, Skelridge, έχει πολύ ωραία exclusive. Έχει και άλλο exclusive. Δεν είναι μόνο ο καπετάνιος. Ναι. Έχω βγάλει και το. Πώς λέγεται. Έχει άλλα 2 exclusive μέσα. Τάκα. Πολύ στάμπα. Καλό είναι η στάμπα. Η στάμπα είναι καλό. Είναι πιο πάνω. Πολλοί αυτά τα ανοίγουν και με ψαλίδι, Το ξέρω. Θες ψαλίδι? Όχι. Γιατί δεν έχω. Τώρα αφού. Έλα μωρέ. Εγώ στον καπετάνιο θυμάμαι, άνοιξα το κουτί, τα έβγαλα όλα και λέω δώσε ένα καπετάνιο και κάνω έτσι το πρώτο φακελάκι. Ναι, το θυμάμαι, το είχα δει. Και βγάζω καπετάνιο. Έπαθα σοκ. Δώσε ένα καπετάνιο. Μια μπριζόλα έδωσε. Μπριζο, πω φίλε. Εγώ το λέω τέτοιο, αβοκάντο αυτά. Χαλασμένο αβοκάντο, έχει πάρει λίγο. Αυτό είναι. Το είδες, το μύρισες. Πολύ στάμπα. Καλή στάμπα. Έχουμε κάνει masters στα μπάντα. Δεν ξέρουμε αν μου αρέσουν τα κινέζικα, φίλε, μου αρέσουν πολύ. Έχουν πολύ ωραίο art. Τα exclusive έχουν πάρα πολύ ωραίο art. Ναι, okay. Αυτό συμφωνώ. Δεν γίνεται να μην έχει hit. Ναι, εντάξει. Δεν γίνεται να μην έχει hit. Οπότε... Μπορεί να έχει, πέρα από αυτά που δείχνει εδώ απ' έξω το κουτί, έχει και τις μικρότερες εξελίξεις τους. Όχι, έχω δει. Οι μικρότερες εξελίξεις τους είναι στο τέτοιο, στο Gem Pack 1. Είναι Gem Pack 1 και Gem Pack 5 φαίνεται και καλά η εξέλιξή τους. Είναι exclusive και στο Gem Pack 1 και στο Gem Pack 5. Okay. Καταλαβες. Δεν είναι, 3 exclusive έχει. Έχουμε 3 και 2, 5 φακελάκια ακόμα. Εντάξει, σου λέω. Ή 2 αρχή ή 2 τέλος. Αλλιώς θα πάω στο μαγαζί που πήρα το κουτί. Να μου πεις ποιος είναι. Ξέρω που είναι. Ξέρεις που είναι. Θα σας ενημερώσω εγώ. Έλα, μη με τη ζάρεις έτσι. Μη με... Α, ορίστε ρε. Πήρες και το αβοκάντο στο Master Ball. Μπριζόλα. Τι θα κάνεις με τα 30 χρόνια anniversary, τι θα ανοίξεις? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Εντάξει, θα ανοίξω σίγουρα κάτι. Θα ανοίξω ένα EDB σίγουρα. Κι εγώ θα ανοίξω ένα EDB όλα αυτά σίγουρα, αλλά... ελπίζουμε να βρούμε. Θα βρούμε ρε. UPC δεν ξέρω αν θα ανοίξω. Εντάξει, είναι πανάκριβο το UPC, δεν ξέρω τι... Ρε, ξέρεις τι θα τα κατεβάσω. Ελεφαντίνο, Μπομπαρντίνο. Να το hit.
Πες μου, θα βγάλουμε άλλο ένα. Θα βγάλουμε ένα Πικάτσο. Το έχω και εγώ αυτό. Το έβγαλα. Το έχω βγάλει και εγώ. Φάντη. Αυτό υπάρχει. Σε ποιο set υπάρχει αυτό? Αυτό νομίζω είναι, αν δεν κάνω λάθος, το Surging Sparks. Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Όντως. Δεν είμαι σίγουρος. Δώσε άλλο. Άνοιξε και τα δύο τελευταία. Πάμε ένα για ένα. Πάμε να γίνουμε. Έλεξε. Εγώ τα τέτοια τα κάνω πάντα λίγο διαφορετικά, τα κινέζικα. Κάνω έτσι, το τελευταίο, να δω αν έχει 3 αστέρια. Αν δεν έχει 3 αστέρια, τι θα το κάνεις. Αυτό ήταν το hit σου, bro. Bro, αυτό ήταν το hit σου. Δεν πήγαν καλά τα δικά μου, αλλά τουλάχιστον εντάξει, βγάλαμε SIR, βγάλαμε Full Art, δύο κινέζικα SIR. Βγάλαμε. Καλά και εσύ και αυτό SIR είναι. Αυτό. Υποτίθεται είναι full art, ρε. Έχει Υποτίθεται είναι το τρία hit. Ναι. Ναι, οκ. Υποτίθεται ότι είναι το hit. Άλλο που δεν βγάλαμε τον καπετάνιο. Εντάξει, ο καπετάνιος. Λοιπόν, παιδιά. Αυτά. Ξαναλλάξουμε. Όχι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάντε ένα subscribe. Εδώ πέρα το φίλο θα τον βρείτε στο TikTok. TikTok, Κάνεις- Instagram. Κάνεις TikTok και Instagram, δεν κάνεις YouTube. Κάνω shorts όμως. Οκ. Έχω κανάλι shorts, αλλά Θα τον βρείτε και στο YouTube. δεν είναι long form τα βίντεο όπως τα δικά σου. Δηλαδή. Ναι, εντάξει. Εγώ τα κάνω λίγο μεγαλύτερα. Εντάξει, κοιτάω να ανοίγω κιόλας και αρκετά πράγματα. Τώρα το τελευταίο, αν θυμάμαι καλά, όμως πήγε γύρω στα 9 λεπτά. Άνοιξα ένα prismatic. Το ETB, ναι. Να σου πω την αλήθεια, θέλω να ανοίξω κάτι άλλο. Ήταν λίγα αυτά που άνοιξα, δεν ξέρω. Πάντα με τρώει, ρε φίλε, πάντα θέλω. Αλλά τώρα ξέρεις τι, έρχεται το 30 χρόνια, οπότε λέω Ναι, θα ανοίξω. πατήσω λίγο. Θα ανοίξω πράγμα. Ναι. Έρχεται, Οπότε. Έρχεται δυνατός εταιρεία. Έρχεται. Πόσο έχουμε τώρα? Έχουμε 11 σε πόσο βγαίνει το 16 Σεπτέμβρη. Ένα 16 μήνα Σεπτέμβρη. περίπου. Σε ένα μήνα θα έχουμε περισσότερα πράγματα να ανοίξουμε. Τώρα μέχρι τότε δεν βγαίνει κάτι, μου φαίνεται. Βγαίνει κάτι. Όχι, βγήκε το Series 3, αυτό. Φίλε, αυτό δεν ήταν. γίνεται. Κάτι πρέπει να ανοίξει. Κάτσε τώρα, θα πάμε διακοπές. Έχουμε ανοίξει Pitch Black, Chaos Rising. Εγώ πήγα διακοπές. Ναι, εντάξει. Λίγες, αλλά εντάξει. Να οκ. πάμε διακοπές, θα γυρίσουμε πανί με πανί. Θα είμαστε. Ναι. Θα Θα είναι ζόρικα. Θα είναι ζόρικα τα πράγματα. Θα είναι ζόρικα τα πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, καλές διακοπές σε όλους και τα λέμε ξανά με καινούρια βίντεο. Καλή συνέχεια.